mujer que todos, mujer que mata, mujer que dueños, mujer que verás quemada, mujer que dueños, mujer que verás de ganas. Στο σημερινό επεισόδιο νούμερο 3.568.000 Οι ανάπηροι! Έκτορ, γιατί τι κάνεις εδώ ανάπηρη! Φύγε! Φύγε! Ας τα μαλλιά μου! Είναι Νίκολας! Ποτέ! Ραφή! Φύγε! Φύγε το σπίτι! Έκτορ! Φύγε την ποτένια! Γιατί έπαιζε μαγεψά! Φύγε! Φύγε από το σπίτι μου! Μου κάνεις Έκτορ! Είναι μόνο δικός μου! Όχι Ρουμπί! Μπορείς να κάνεις αυτόν! Εγώ τον Αλεχάνδρο! Δεν είσαι φύση! Φύγε! Είσαι ραφίδι! Καλύτερα φύγει! Πάρα! Ό,τι κομμάμαι ήσαν εσένα! Μαριμπέλ, είσαι ανάπηρη! Όχι, εσύ θα σου γίνεις, είσαι ακρινή! Εσύ είχε! Η θεία Μάρτσα είχε δίκιο! Που μου έλεγε! Φύγε από το κρεβάτι μου! Φύγε! Αλεχάνδρο! Και δεν θα γίνει ποτέ δικός σου! Mujer que día, mujer que mata, mujer que entrega, mujer que deja. Στο σημερινό επεισόδιο της Ρουμπί, μια νέα συνάντηση. Ρουμπί! Ω, Τζότζο, τι κάνεις? Μουα, τι κάνεις χρυσή μου? Αν εξαιρέσεις ότι η Αλεχάνδρα με έστησε. Πώς? Ο Αλεχάνδρος σε έστησε? Ναι, τι μπορείς λοιπόν. Και αυτή ανάπηρη Μαριμπέλ ήρθε να με πυλισδίουν το σπίτι. Πώς? Όταν έλειπε ο Έκτορ. Ρουμπί, είσαι αντέχω. όμορφη, αλλά και επικίνδυνη. Ρουμπί, Καλά τα λες, πρέπει να σε Τζότζο. προστατεύσω. Πάρε, είναι ένα φυλαχτό από την Παναγία της Γουαδελούπης. Είναι... θα σε προστατεύσει, Ρουμπί. Ας ελπίσω, Τζότζο. Το χρειάζομαι αυτό το φυλαχτό. Ρουμπί, μη φοβάσαι για τίποτα. Δεν φοβάμαι τίποτα εγώ. Δεν ξέρω αν έχεις καταλάβει, Τζότζο. Ο Έκτορ, τι κάνει, Βοηθώ μια Ρουμπί? ανάπηρη. Ρουμπί, Κανείς. ηρέμησε. Ο Έκτορ, τι κάνει? Ο Έκτορ μου έχει πρίξει. Θέλω σεξ και σεξ. Είναι απίστευτο. Όχι, πραγματικά απίστευτο. Αχ, πού είναι ο Φούλης μου? Λοιπόν, επειδή έχω αφήσει τον Φούλη να τον κουρέψουν, ξέρεις τώρα πως είναι τα μικρά ναι, και χαριτωμένα σκυλάκια. Πάρε τον πάρε, Ρουμπί. Εντάξει. Άντε. Τζότζο, εντάξει. Μουα, μουα. Γεια σου, Ρουμπί. Γεια. Mujer que todos, mujer que mata. Πού είναι αυτός ο ηλίθιος ο Έκτορ τώρα? Έχω τα προβλήματά μου. Έχω τη Μαριμπέλ. Έχω τον Έκτορ και έχω και αυτόν. Τον Αλεχάνδρο. Δεν μπορώ. Ρουμπί, αγάπη μου. Έκτορ. Άρχισες αγάπη μου. Είμαστε γυμναστήριο. Ρουμπί. Αγάπη μου. Όμοια ψώνια. Αγάπη μου. Πώς είναι θεραπεία αυτό που λες? Ξέρω, Ρουμπί. Μπορεί να Μου μην... ήψες. Μπορεί να μην στο γυμναστήριο. Μπορεί να μην μπόρεσα να σε πάω στο πολυκατάστημα και στη Νέα Υόρκη. Αλλά θα σου πάρω ένα δαχτυλίδι όταν πάμε να ψωνίσουμε. Αγάπη μου. Κάτσε άλλη μια παιδιά, αγάπη μου. Αχ, αγάπη μου. Αγάπη μου.